το κάνει τα πόδια εσύ. Προσθέσω τη δημο... Πάλι τίποτα δεν έχει τηλεόραση. Μα καλά, πόσο καιρό θα κάτσουμε ακόμα εδώ? Δεν ξέρεις. Μέχρι να ξεκινήσει η chill out. Η πιο νεανική εκπομπή της κριτικής τηλεόρασης επιστρέφει πιο φρέσκια από ποτέ. Chill Out με την Τζίνα και τη Στέλλα. Σύντομα κοντά σας.